Και νομίζω ότι πάμε σε ένα θέμα το οποίο ήρθε δυναμικά στην επικαιρότητα και ήρθε δυναμικά όχι γιατί δεν υπήρχε και πιο παλιά, αλλά χάρη σε κάποιες πινακίδες που συναντήσαμε και μας ξάφιαζαν όλους όσους κινηθήκαμε στην περιφερειακή οδό. Ήταν πινακίδες που έλεγαν προσοχή, οδηγεί, υπάρχει διέλευση αγριόχειρων. Στην αρχή νομίζαμε ότι είναι κάποιο τρόπο. Κάποιο μας τρολάρει, όπως λέμε στη σύγχρονη τέτοια. Ή κάποιο λάθος κάποιας υπηρεσίας. Όμως η πραγματικότητα είναι διαφορετική. Να συνδεθούμε με την περιοχή του Πανοράματος. Εκεί είναι η συνάδελφος η Όλγα Νίκου. Καλησπέρα, Όλγα. Έχεις μαζί σου και τον αντιδήμαρχο, αν δεν κάνω λάθος. Είναι ο αντιδήμαρχος περιβάλλοντος Πηλαίας Πανοράματος, ο κ. Μπαμπαράτσας. Καλησπέρα σας. Θέλουμε να μάθουμε, Όλγα, τι έχεις καταφέρει και εσύ να μάθεις στο ρεπορτάζ σου εκεί και αν όντως είναι όπως περιγράφεται, δηλαδή αυξημένα τα περιστατικά. Και αν οι κάτοικοι το ζουν αυτό, το βιώνουν, βλέπουν όντως αγριόχειρους, μέχρι και στις αυλές τους έχουμε διαβάσει. Κατερίνα, πολύ φοβάμαι ότι δεν έχω ακούσει το τελευταίο μέρος της ερώτησης, γιατί μόλις πέρασε ένα πυροσβεστικό όχημα. Εγώ θέλω να σας δείξω καταρχήν αυτή την πινακίδα για την οποία μιλάμε, βρίσκεται πίσω μου. Προσοχή στη διέλευση αγριογούρουνο, λέει. Και πραγματικά όλοι θεωρήσαμε ότι αυτό θα μπορούσε να είναι και αστείο, αλλά για τους κατοίκους του Πανοράματος μόνο αστεία δεν είναι αυτή η υπόθεση. Αυτό θα μας πει σε λίγο και ο αντιδήμαρχος που βρίσκεται δίπλα μου, γιατί η διέλευση αγριογούρουνο στην περιοχή είναι πλέον καθημερινό φαινόμενο. Αγριογούρουνα βρίσκουν οι άνθρωποι στις αυλές τους, μας λένε. Το φαινόμενο θα προσπαθήσει να μας το εξηγήσει ο αντιδήμαρχος. Κύριε Παπαράτσα, πότε ξεκίνησε αυτό το φαινόμενο, πότε ξεκίνησαν τα αγριογούρουνα να μπαίνουν στον πολεοδομικό ιστό? Καταρχάς, καλησπέρα σε εσάς, καλησπέρα και στους τηλεθεατές. Το φαινόμενο αυτό ξεκίνησε περίπου πριν από 3 χρόνια, αρχικά στην περιοχή των Ελαιώνων, που είναι μια περιοχή της Πηλαίας. Περνώντας όμως ο χρόνος, άρχισε να γίνεται έντονο και να πολλαπλασιάζεται. Σήμερα, όπως πολύ σωστά το είπατε προηγουμένως, η συνάντηση με κάποιο αγριογούρνο αποτελεί καθημερινότητα για τους δημότες μας. Δυστυχώς. Εμείς βλέπουμε κάποια τέτοια πλάνα, αντιδήμαρχε, κάποιες φωτογραφίες που έχουν τραβηχθεί, που βρίσκονται πραγματικά δίπλα σε σπίτια. Δεν ξέρω πώς ακριβώς έρχονταν οι πρώτες έτσι αναφορές είναι μέσα από στο τους συγκρότημα πολίτες της Villa Ritz. Μάλιστα. Δεν ξέρω αν οι πολίτες σας μεταφέρουν. Έχουμε καθημερινές καταγγελίες. Ναι. Σας μεταφέρουν και επιθετικότητα από τα ζώα? Υπάρχουν τέτοια περιστατικά που φοβήθηκαν οι ίδιοι που... Να σας πω λίγο, ναι. Επειδή τυχαίνει να έχω και την ιδιότητα του κυνηγού και ήμουν χρόνια και πρόεδρος του κυνηγικού συλλόγου. Μάλιστα. Τον άνθρωπο το φοβούνται όλα τα άγρια ζώα. Καλά, και ειδικά όταν κινούνται, ναι, μέσα στο περιβάλλον του. Αυτό βέβαια είναι ο κανόνας. Ευτυχώς προς το παρόν δεν έχουμε εξαιρέσει του κανόνα. Θα μπορούσε να έχουμε μια εξαίρεση και να εκδηλωθεί μια επιθετικότητα μόνο στην περίπτωση που κάποιο αγριογούρνο και κυρίως αν πρόκειται για κάποια μάνα που έχει και τα μικρά μαζί αισθανθεί κίνδυνο. Ναι. Τότε δυστυχώς μπορεί να έχουμε και κάτι άσχημο. Εγώ, Κατερίνα, θα ήθελα να ρωτήσω καταρχήν τον αντιδήμαρχο πώς ξεκίνησε το φαινόμενο, πώς έφτασαν αυτά τα άγρια ζώα στον πολεοδομικό ιστό, γιατί έφυγαν από το Χορτιάτι και αν η προέλευσή τους είναι ο Χορτιάτης. Ναι, η εκτίμηση είναι ότι τα ζώα αυτά διαβιούσαν στη λίμνη του Αγίου Βασιλείου όσο αυτή ήταν στεγνή. Θυμόμαστε ότι κάποια χρόνια η λίμνη δεν είχε, ναι, νερό, ναι, και αυτά ζούσαν μέσα στους καλαμόνες. Μιλάμε για 200 με 300 άτομα. Όταν γέμισε πριν 2 χρόνια η λίμνη με νερό, αναγκάστηκαν να ανέβουν και να καταλάβουν τον ορεινό όγκο. Κάποια κινήθηκαν προς την περιοχή του Χορτιάτη και όμως επιτρέπεται το κυνήγι και δεν έχουν τόσο ησυχία όσο έχουν μέσα στην περιοχή του Σέιξου. Και γι' αυτό έχουμε αυτό το φαινόμενο. Μάλιστα. Δεν φοβούνται την ανθρώπινη παρουσία, Όλγα, παρόλα αυτά. Που βρέθηκαν μπροστά σε αυτοκίνητα. Είχαμε δηλαδή τέτοια περιστατικά που καταγράφηκαν. Ναι, έχουμε και καταγεγραμμένα περιστατικά σύγκρουσης με αυτοκίνητα. Στον κεντρικό δρόμο, τώρα εδώ είμαστε στον κεντρικό δρόμο Πηλαίας Πανοράματος. Και εδώ έχουμε συχνά τέτοια περιστατικά διέλευσης των αγριογούρων από τον κεντρικό το δρόμο. Ατυχήματα μας έχουν αναφερθεί 2-3. Περισσότερο όμως αναφέρονται ζημιές σε κήπους, στα πάρκα μας, σε τέτοια περιστατικά. Εγώ θα ήθελα να ρωτήσω επίσης, τι προτείνετε σε κάποιον που θα δει ένα αγριογούρνο στο πέρασμά του, σε μία βόλτα στο δάσος? Τι πρέπει να κάνει?
Καταρχάς να πούμε ότι πρέπει να διατηρήσουμε την ψυχραιμία μας. Εύκολα το λέμε, δύσκολα το κάνουμε. Δεν πρόκειται για λιοντάρια ή κάτι άλλο. Ναι. Ψυχραιμία. Και όταν συναντηθούμε με ένα ζώο θα πρέπει να αποφύγουμε με τρόπο να αλλάξουμε κατεύθυνση εμείς. Είναι σίγουρο, σχεδόν σίγουρο, ότι το ζώο μόλις μας αντιληφθεί θα φύγει. Μάλιστα. Όπως είπα και προηγουμένως, μόνο εάν αισθανθεί κίνδυνο για τον εαυτό του ή για τα μικρά του, τότε μπορεί να εκδηλώσει επιθετικότητα. Λοιπόν, δεν είχαμε προς το παρόν τέτοια περιστατικά. Κύριε Παπαράτσα, για να δούμε λίγο, γιατί το αγριογούρουνο συνοδεύεται και με πολλούς μύθους, δεν ξέρω, το σκεφτόμαστε σε ένα πάρα πολύ άγριο ζώο. Θα μας βοηθήσει έτσι να βάλουμε στην κουβέντα και τον κύριο Θεοδωρίδη, ο οποίος είναι υπεύθυνος τύπου και επικοινωνίας. Καλιστό. Θα μας εξηγήσετε τι ακριβώς είναι, αν σας βλέπουμε μπροστά μας, μπορούμε να σας βλέπουμε και εμείς έτσι με αυτόν τον τρόπο, με τα γνωστά παράθυρα τα τηλεοπτικά. Να μας εξηγήσετε, είναι τόσο απλά τα πράγματα, αν βρεθούμε μπροστά σε έναν αγριόχειρο, δηλαδή θα πρέπει να διατηρήσουμε απλά την ψυχραιμία μας και θα φύγει? Καλησπέρα καταρχήν. Να πω εγώ ότι η Καλιστό, την οποία εκπροσωπώ, είναι μια περιβαλλοντική οργάνωση, η οποία δραστηριοποιείται από το 2004 στην έρευνα, τη μελέτη και την προστασία των μεγάλων σαρκοφάγων. Δηλαδή αρκούδα, λύκο, τσακάλι. Δηλαδή αυτό είναι το κύριο, ο κύριος τομέας της ειδικευσής μας. Με τα γριογούρνα έχουμε κάποιες γνώσεις, γιατί γενικότερα δραστηριοποιούμαστε στους ορεινούς όγκους και ερχόμαστε σε επαφή. Ναι. Γενικά θα συμφωνήσω σε όλα όσα είπε ο κύριος Αντιδήμαρχος πιο πριν. Δηλαδή όλα τα άγρια ζώα μόλις αντούν τον άνθρωπο θα τον αποφύγουν. Ναι. Και αν κάποιος επιδείξει ψυχραιμία δεν έχει να φοβηθεί τίποτα. Η μόνη περίπτωση είναι αν νιώθει το ζώο ότι θα απειληθεί ή αν νιώσει ότι υπάρχει απειλή προς τα μικρά του, αν είναι κάποιο θηλυκό. Βέβαια. Αντίστοιχα επίσης για τα αυτοκίνητα, αν πηγαίνουμε με χαμηλές ταχύτητες θα προλάβουμε κάποιο τροχαίο είτε με αγριογούρουνο είτε όπως και με κάποιο αδέσποτο σκυλί. Ο πληθυσμός έχει αυξηθεί και τι τα οδηγεί να πλησιάσουν προς τον πολεοδομικό ιστό? Όλα δείχνουν ότι υπάρχει μια αύξηση του πληθυσμού. Οι μαρτυρίες των ανθρώπων κυρίως. Εμείς σαν επιστημονική περιβαλλοντική οργάνωση δεν μπορούμε να πούμε με ασφάλεια ότι μάλιστα υπάρχει μια αύξηση και μάλιστα τόσο τις 100 ή σε τόσους ακέραιους αριθμούς, γιατί δεν έχει γίνει κάποια συγκεκριμένη επιστημονική έρευνα για αυτό το τομέα, ούτε από εμάς ούτε από κάποιον άλλον από όσο γνωρίζουμε. Αλλά από ό,τι βλέπουμε από τις μαρτύριες, ενδεχομένως υπάρχει μια αύξηση. Αλλά όπως είπε ο κύριος Αντιδήμαρχος, πέρα από την αύξηση έχουμε μάλλον και τη μετακίνηση του πληθυσμού. Και τι τα οδηγεί? Δεν βρίσκουν τροφή? Τώρα είναι ότι, όπως ακούστηκε πιο πριν, ότι μάλλον έχει πλημμυρίσει η λίμνη του Αγίου Βασιλείου. Το άλλο είναι ότι αν όντως υπάρχει και μια αύξηση, ακριβώς επειδή η τροφή μοιράζεται στα άγρια ζώα, η τροφή που βρίσκουν ελεύθερα στο φυσικό τους χώρο, όταν είναι περισσότερα ψάχνουν και σε άλλους χώρους και προσεγγίζουν και περιοχές ανθρώπινης δραστηριότητας. Τώρα υπάρχουν τρόποι για να περιορίσεις αυτό το φαινόμενο, με την έννοια να μην δημιουργούνται προβλήματα και στους ανθρώπους εκεί των περιοχών και στα ίδια τα ζώα βέβαια, έτσι? Γενικά υπάρχουν τρόποι, οι οποίοι πρέπει να συνοδεύονται από την αντίστοιχη επιστημονική μελέτη. Δηλαδή, αν πάμε να κάνουμε κάτι γρήγορα, χωρίς μεγάλη προσοχή και χωρίς την αντίστοιχη γνώση, μπορεί να κάνουμε κάποιο λάθος. Για τα αγριογούρνα, να σας πω και πάλι, δεν ειδικευόμαστε. Ναι. Αλλά σίγουρα μπορεί να βρεθεί κάποιος τρόπος να αντιμετωπιστεί και αυτό. Για παράδειγμα, αν το θέμα είναι, αν η επιστημονική μελέτη δείξει ότι λόγω έλλειψης τροφής υπάρχουν αυτές οι μετακινήσεις, μπορεί για παράδειγμα να εμπλουτιστεί ο φυσικός τους χώρος με οποροφόρα δέντρα ή με θάμνους κτλ. Να τα ξαναοδηγήσεις δηλαδή στην ουσία στην αρχική τους αιστεία. Ακριβώς. Ωραία. Κύριε Αντιδήμαρχε, εσείς έχετε ζητήσει από το Δασαρχείο ή από κάποια άλλη αρχή να πάρθουν κάποια συγκεκριμένα μέτρα για αντιμετώπιση του φαινομένου? Εμείς έχουμε κοινοποιήσει αρκετές φορές στο Δασαρχείο τα συμβάντα που μας αναφέρουν οι δημότες μας. Όμως, για να σας πω κάτι που το ανέφερα και στην αρχή, και λόγω της ιδιότητάς μου, δεν νομίζω ότι υπάρχουν τρόποι που μπορούν να αντιμετωπιστεί το φαινόμενο άμεσα. Αυτά δυστυχώς πολλαπλασιάζονται και επιβιώνουν όλα τα νεογέννητα, οπότε η αύξηση είναι πολύ μεγάλη. Έχουν περάσει ήδη σε κατοικημένες περιοχές, ενώ πριν 1-2 χρόνια κινούνταν στα όρια του περαιαστικού δάσους. Οπότε το πρόβλημα είναι μεγαλύτερο τώρα και κάθε χρόνο θα μεγαλώνει. Πρέπει οι ειδικοί, όπως είπε ο κ. Θεοδωρίδης, οι επιστήμονες να ασχοληθούν να βρουν μια λύση.
Ωραία, άρα αυτό που και μπορούμε να κάνουμε δεν έχει δυνατότητα να κάνει κάτι. Δεν είναι προβατάκια ή κατσικάκια να τα τρομάξουμε για να τα περάσουμε σε άλλη περιοχή. Μιλάμε για ένα άγριο ζώο. Έτσι είναι. Γι' αυτό που μπορούμε προς το παρόν να κάνουμε λοιπόν μέχρι να βρεθεί ο κατάλληλος τρόπος είναι να είμαστε προσεκτοί για όσοι κινούμαστε τέλος πάντων κοντά σε αυτές τις περιοχές. Ας το έχουμε πια, είναι ένα νέο δεδομένο ενδεχομένως για την κυκλοφορία των οχημάτων αλλά και για τους πεζούς. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για όλες τις πληροφορίες. Να είστε καλά. Εμείς ευχαριστούμε.